Βλέπετε και τους υπόλοιπους οδηγούς στην βαθμολογία. Η Μπρον χρειάζεται μισό βαθμό στους επόμενους 2 αγώνες, με δεδομένο ότι του θα κάνει 2-1-2 για να στεφτεί παγκόσμιο πρωταθλητή στους κατασκευαστές. Ο τίτλος στους κατασκευαστές πρέπει να είναι δεδομένος για την ομάδα του Ross Brawn, που έχει πάρει φέτος και σε σύνολο 17 αγώνων μέχρι στιγμής. Ο Φέτελ κάνει τα κοσματάκια του εκεί, πριν βγει από το μονοθέσιο. Δεν ξέρω αν είχε λύσει λίγο τη ζώνη για να κάνει αυτό που είμαστε. Αν δεν έπρεπε να το περιορίσει στους μαθητές στο τερματισμό, νομίζω ότι θα την είχε χαλαρώσει λίγο, έτσι, για να είναι έτοιμος να βγει την ώρα που έφτασε στο Parc Fermé, ακριβώς κάτω από το βάθρο, στο οποίο θα ανεβεί ο Γερμανός που πανηγύριζε έξαλα εδώ, το ότι μένει ζωντανός στην μάχη του τίτλου. Μένει ζωντανός στο πρωτάθλημα. Στην Βραζιλία θα κρυφθούν όλα με αυτόν τον τρόπο. Δίνει τα εύσημα και στο μονοθέσιο του που δεν είχε κανένα πρόβλημα. Χρησιμοποιεί τον τελευταίο του κινητήρα ο Φέτελ. Έτσι, οποιαδήποτε αλλαγή από εδώ και πέρα σημαίνει ποινή 14 παιχνίδια. Θυμίζω ότι οι κανονισμοί λένε 8 κινητήρες, όπως 4 που χρησιμοποιήσει κατά τη διάρκεια της χρονιάς. Αν βάλεις ένα, τότε έχει ποινή 14. Ήδη αυτό έχει εφαρμοστεί στην BMW με τον Χάνκι που άλλαξε, χρησιμοποιεί τον ένα το κινητήρα του. Βλέπετε εδώ πανηγυρισμούς από τους ανθρώπους της Toyota για την δεύτερη θέση του Γιάννου Τρούλη, και είναι ο μηχανικός της Red Bull, ο μηχανικός του Σεβάκια Φέτελ, ο οποίος θα ανεβεί εκεί στο βάθρο για το τρόπο του καρτοβάθρου, το οργανισμό της Red Bull. Θα είναι 3 πιλότοι, όπως πάντα βέβαια, οι 2 πρώτοι δεν είναι ξαναβρέχει στη συγκεκριμένη πίστα. Και είναι πολύ σημαντικό και για το Φέτελ για το Χάμιλτον που κατηγορεί τον τριό. Ναι, ο Τρούλη έτσι και πώς ήσουν και κινήσει. Είναι μια πίστα που του αρέσει πολύ του Τρούλη και σίγουρα μετά και την σημερινή δεύτερη θέση ακόμα περισσότερο. Όπως εμένα μου αρέσει πολύ η ετοιμασία των Green Gears με τα χαρακτηριστικά λογότυπα του Fuji και του Sonata TV. Δεν είπες κάτι, σημαίνει όμως ότι δεν μπορώ να το μοιάζει. Λοιπόν,